Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, Razor Jack εδώ και αυτή τη φορά ασχολούμαστε με μια καινούρια κινηματογραφική λίστα και πιο συγκεκριμένα 10 χαρακτηριστικές experimental ή avant-garde ταινίες που αξίζει να ασχοληθείτε μαζί τους. Το θέμα ήταν πολύ ιντριγκαδόρικο από την πρώτη στιγμή που το πήρα στα χέρια μου. Συνδρομητής δηλαδή μου έδωσε την ιδέα και ήθελα να το κάνω από την πρώτη κιόλας στιγμή, έτσι που μου το έστειλε σαν σχόλιο. Ίσως παιδιά είναι η πιο δύσκολη λίστα που έχω κάνει σε αυτό το κανάλι. Είναι άνετα η πιο δύσκολη λίστα που έχω κάνει ποτέ. Άνετα. Είμαι 3 εβδομάδες τώρα, παλεύω με αυτή τη συγκεκριμένη λίστα και βλέπω μόνο πειραματικές ταινίες. Δηλαδή στον ελεύθερο μου χρόνο και κάθε φορά που είναι να δω κάτι άλλο, μια σειρά, μια ταινία, αντί να βλέπω σειρά ή ταινία άσχετη, βλέπω μια πειραματική, μια experimental ή avant-garde ταινία. Έπρεπε να γίνει τεράστιο ξεκαθάρισμα, δεν το συζητώ. Αλλά νομίζω ότι βρήκαμε 10 πολύ χαρακτηριστικές. Γι' αυτό δεν ονομάζεται και το βίντεο οι 10 καλύτερες ταινίες όλων των εποχών όσον αφορά τον πειραματικό κινηματογράφο. Θα βρούμε όμως 10 πολύ χαρακτηριστικές και για κάποιους έτσι που δεν έχουν εντρυφήσει στο συγκεκριμένο είδος, θα τους έρθει λίγο πιο ομαλά, λίγο πιο εύκολα η μετάβαση. Πάμε όμως αρχικά να δούμε έναν ορισμό. Τι είναι οι avant-garde ταινίες? Ο όρος λοιπόν experimental film περιγράφει ένα στυλ δημιουργίας ταινιών που συχνά διαφέρουν και αντιτίθενται στις τυπικές πρακτικές που χρησιμοποιούνται στον εμπορικό κινηματογράφο. Θα δείτε δηλαδή πολύ διαφορετικά πράγματα εδώ σε αυτή την κατηγορία ταινιών. Πολλές avant-garde ταινίες σχετίζονται με τέχνες από άλλους κλάδους, όπως για παράδειγμα η ζωγραφική, ο χορός, η λογοτεχνία και η ποίηση. Έχοντας λοιπόν αυτά στο μυαλό, πάμε να ξεκινήσουμε τη σημερινή μας λίστα και πάμε στο νούμερο 10, όπου θα βρούμε το ουσιαστικά ντοκιμαντέρ, θα έλεγα εγώ, με τη ζωή του Ζιντάν, που ουσιαστικά όμως δεν είναι η ζωή του Ζιντάν, αλλά είναι ουσιαστικά ένα παιχνίδι του, ένα μόλις ποδοσφαιρικό του παιχνίδι. Θα δείτε λοιπόν πόσο διαφορετικό είναι αυτό το στυλ ταινιών, ξεκινώντας με αυτήν τη συγκεκριμένη προσπάθεια. Αρχικά λοιπόν να αναφέρω ότι θα πρέπει να ασχοληθούμε κυρίως με σκηνοθέτες σε αυτή την λίστα μας. Δηλαδή για το συγκεκριμένο οι σκηνοθέτες ήταν δύο, ήταν ο κύριος Douglas Gordon και ο κύριος Φιλίπε Παρένο. Μιλάμε φυσικά για ένα παιχνίδι από τη ζωή του Ζιντάν, που αν θυμάμαι καλά δεν έκανε το καλύτερο παιχνίδι της ζωής του, ενώ στο τέλος φυσικά του ντοκιμαντέρ τρώει και κόκκινη κάρτα. Έτσι τελειώνει δηλαδή ουσιαστικά. Κατά τη διάρκεια λοιπόν του παιχνιδιού, του συγκεκριμένου football match, βλέπουμε τον Ζιντάν να τρέχει, να περπατάει, να κάνει τις τρίπλες του, να δίνει πάσες, γενικά ό,τι κάνει ένας ποδοσφαιριστής. Απλά ταυτόχρονα βλέπουμε και κάποιες σκέψεις του που γεμίζουν την οθόνη μας. Αυτό ουσιαστικά έτσι παίρνετε σιγά σιγά μια ιδέα για τον πειραματικό κινηματογράφο. Όλες οι ταινίες διαφέρουν από το τυπικό εμπορικό, αμερικάνικο, ευρωπαϊκό που έχετε συνηθίσει. Θα δούμε ταινίες για όλα τα γούστα, απλά έτσι έπρεπε να πάρετε και μια πρώτη γεύση. Πάμε στη θέση νούμερο 9, όπου θα βρούμε το Pierrot Le Fou του 1965 του Godard. Jean-Luc Godard λοιπόν, με πρωταγωνιστή τον Jean-Paul Belmondo. Στο νούμερο 9 λοιπόν, όπως βλέπετε δίνω πολύ μεγάλη βάση στον σκηνοθέτη. Θα δούμε τρελά ονόματα όπως ο Godard φυσικά, εξαιρετικός σκηνοθέτης. Η συγκεκριμένη ταινία είναι ψυχασθένεια. Είναι ψυχαναγκαστική ψυχασθένεια θα το έλεγα εγώ. Έχει να κάνει με τι έχει να κάνει. Θα προσπαθήσω, θα το κάνω σε όλες, θα προσπαθήσω να σας δώσω λίγες πληροφορίες και να σας δείχνω μόνο την αφίσα της ταινίας, ώστε να μην σας το χαλάσω, γιατί πραγματικά ο πειραματικός κινηματογράφος αξίζει να είσαι και λίγο στο μυστήριο και να μην ξέρεις πολλά γύρω από τη συγκεκριμένη ταινία. Έχουμε και λέμε λοιπόν για το Πιερό ο Τρελός. Είναι λοιπόν μια ταινία που συνδυάζει κομικά στοιχεία, κάποια πολύ λίγα κομικά στοιχεία, με κάποια δραματικά στοιχεία και μαζί έχει φυσικά και την περιπέτειά του. Έχει να κάνει με έναν άνθρωπο ο οποίος προσπαθεί μέσα από ένα συνοθήλευμα επιλογών μέσα στη ζωή του
να εντοπίσει μία λογική, να βάλει ένα πρόγραμμα, να βάλει μία τάξη, ταυτόχρονα όμως να συνεχίσει να ζει την περιπετειώδη ζωή που ζούσε και ταυτόχρονα να βάλει μέσα στη ζωή του και το θηλυκό στοιχείο, έχοντας μαζί και μία γυναίκα, να το πω έτσι. Ο Ζαν Πολ Μπελμοντό είναι πάρα πολύ καλός στο ρόλο του συγκεκριμένο. Κάνει το ψυχάκι, θα το πω εγώ, εξαιρετικά. Η ταινία δεν παίρνει δάφνες όσον αφορά την ποιότητά της, αλλά τουλάχιστον είναι έτσι μια χαρακτηριστική ταινία, ώστε να δείτε πειραματικό κινηματογράφο από τη Γαλλία, που ουσιαστικά οι Γάλλοι είναι και αυτοί που έβαλαν έτσι δυνατές βάσεις στο συγκεκριμένο είδος. Πάμε στο νούμερο 8, που θα βρούμε την επόμενη μας επιλογή και θα δούμε το Eternal Sunshine of the Spotless Mind του 2004, του Michel Gondry. Σκηνοθεσία με τον Jim Carrey, Kate Winslet, Kirsten Dunst, Mark Ruffalo, Elijah Wood και Tom Wilkinson. Τα βλέπω πάνω τα ονόματα, εννοείται, δεν θα τα θυμάμαι όλα. Ναι. Τι μπορώ να πω για τη συγκεκριμένη ταινία που να μην σας το χαλάσω? Θα πω λίγα πράγματα. Θα πω λοιπόν για ένα ζευγάρι οι οποίοι αποφασίζουν να ακολουθήσουν μία ιατρική μέθοδο ώστε να ξεχάσει ο ένας τον άλλον. Δηλαδή να αποβάλουν τις μνήμες που έχουν ο ένας από τον άλλον σαν ζευγάρι. Η αιώνια λιακάδα ενός καθαρού μυαλού λοιπόν σε αυτό το σημείο. Ενδιαφέρον. Δεν είναι το τυπικό κωμικό του Jim Carrey για κανένα λόγο. Ξεφεύγει όμως και από το δραματικό, το τέρμα δραματικό ή το αισθηματικό δραματικό τύπου Truman Show που πλησιάζει κοντά στο να είναι αληθινή ιστορία. Έχει κάποιες ωραίες ιδέες, είναι λίγο βαρύ θα έλεγα, έχει αρκετούς μονολόγους, είναι γενικά ταινία που βασίζεται κυρίως στο σενάριό της και στην παρουσία των ηθοποιών, αλλά ναι, το γενικό γύρω από αυτό είναι ότι είναι ένα ζευγάρι που προσπαθεί ο ένας να ξεχάσει τον άλλον και όχι επειδή ο ένας έχει πάψει να αγαπά τον άλλον. Δεν σας το χαλάω άλλο, δεν σας το χαλάω. Πάμε στη θέση νούμερο 7, όπου θα βρούμε το Run Lola Run του 1998 του Tom Tykwer, αν τον λέω σωστά τον άνθρωπο και δεν τον σκότωσα. Τρέξε Lola τρέξε. Αυτό που το κάνει unique, που το κάνει μοναδικό σαν film, το συγκεκριμένο, είναι η φάση του μοντάζ και της σκηνοθεσίας, αφού έχουμε το πιξελιασμένο στοιχείο, δηλαδή τετραγωνάκια που μας δείχνουν την ίδια σκηνή από διαφορετικές λήψεις ή την ίδια σκηνή να διακλαδώνεται σε πολλά μικρά κουτάκια. Δηλαδή εγώ το είχα δει, ήταν μία από τις πρώτες ταινίες έτσι που το είχα δει τόσο έντονα. Η αλήθεια είναι ότι η συγκεκριμένη τεχνική δεν με κερδίζει, δεν μου αρέσει θα έλεγα. Σαν ταινία είναι γρήγορη. Ζούμε δηλαδή συνεχώς μία ίδια στιγμή όπου η Λόλα προσπαθεί να την διορθώσει και να την κάνει σωστά για να έχουμε το happy end. Είναι γρήγορη, έχει καλή μουσική, σε κερδίζει με την παρουσία της η ηθοποιός, αλλά ως εκεί. Θα έλεγα δηλαδή ότι δεν προσφέρει και τόσα πολλά πράγματα, αλλά δείτε το. Δείτε το σαν έτσι ένα γρήγορο εργάκι του συγκεκριμένου στυλ του πειραματικού κινηματογράφου. Πάμε στη θέση νούμερο 6, όπου θα βρούμε το Mulholland Drive του 2001 του David Lynch. Πήγαμε και σε Lynch πλέον. Ανεβήκαμε πολύ σε επίπεδο σκηνοθετών. Βλέπετε τι ονόματα έχουν δημιουργήσει πειραματικό κινηματογράφο. Όλα ξεκινάνε από ένα ατύχημα, όχι δυστύχημα, από ένα ατύχημα. Επηρεάζεται η μνήμη της μίας ηθοποιού, με αποτέλεσμα το μυαλό της να της δημιουργεί παραφροσύνη, θα το πω έτσι. Οπότε στη φάση αυτή της παραφροσύνης βλέπουμε το πού μπορεί να οδηγηθεί το ανθρώπινο μυαλό, τι μπορεί να σκέφτεται και πώς μπορεί να μπερδεύει την πραγματικότητα με την αλήθεια. Πολύ καλό, πολύ ενδιαφέρον. Στην συγκεκριμένη θέση το Mulholland Drive. Πάμε στο νούμερο 5, όπου θα βρούμε το The Seventh Seal
Του 1957 πάμε πλέον σε Bergman, Ingmar Bergman. Ανεβαίνουμε κι άλλο σε ποιότητα και σε επίπεδο κινηματογραφικό και σκηνοθετικό φυσικά. Έχουμε να κάνουμε με έναν άντρα ο οποίος υπότις πολεμιστής, να το πω έτσι, βλέπει πολύ θάνατο κατά τις αποστολές του, πολύ θάνατο όμως, και φτάνει σε ένα σημείο να συναντήσει και τον ίδιο το θάνατο, τον βλέπουμε και στην αφίσα, όπου τον προκαλεί σε μια θρυλική παρτίδα σκάκι. Λατρεύω και το σκάκι, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν την προσπάθεια ενός ανθρώπου που αρχίζει και συμπαθεί και θέλει να σώσει, θα το πω έτσι, θα το φέρω γύρω-γύρω, να σώσει άλλους ανθρώπους, αλλά ο θάνατος βρίσκεται στη μέση, δηλαδή ένα γεγονός που δεν μπορεί να το σταματήσει ένας θνητός, και βλέπουμε την προσπάθεια αυτού του ανθρώπου ακόμη και να κλέψει απέναντι στο θάνατο. Όσοι το έχετε δει καταλαβαίνετε τι λέω. Προσπαθεί να κλέψει απέναντι στο θάνατο για να μπορέσει να σώσει κάποιους άλλους ανθρώπους. Το πω έτσι γύρω απ' έξω. Βαρύ, πολύ καλοσκηνοθετημένο και φυσικά έχει και μια μέσα πολύ θρυλική παρτίδα σκάκι. Ας ανέβουμε, πάμε λίγο πιο ψηλά, πάμε στη θέση νούμερο 4 που θα βρούμε το Pi του 1998 του Αρονόφσκι. Ντάρεν Αρονόφσκι λοιπόν, το Pi, και έχουμε να κάνουμε με το ταραγμένο μυαλό ενός μαθηματικού, ο οποίος είναι μαθηματική διάνοια. Ο συγκεκριμένος τύπος, ο συγκεκριμένος κύριος, είναι πεπισμένος ότι τα πάντα στη φύση μπορούν να λυθούν και να εξηγηθούν με μαθηματικούς τύπους. Παντού υπάρχουν δηλαδή θεωρεί patterns, δηλαδή ότι, πώς να το πω, ότι όλα έχουν μια μετάφραση, να το πω έτσι, με μαθηματικές έννοιες, τα πάντα γύρω μας. Οπότε αρχίζει και ψάχνει να βρει, μέσα στη τρέλα του, αρχίζει και ψάχνει να βρει αποδείξεις για το οτιδήποτε γίνεται γύρω του, αποδείξεις ώστε να τα συμπεριλάβει στις μαθηματικές του έννοιες. Βλέπουμε σιγά σιγά το μυαλό να εξαφανίζεται και να φεύγει, αλλά είναι πολύ καλή. Έχει τα μονόπλανα, τα τυπικά τύπου selfie. Είναι λίγο κουραστική ταινία όσον αφορά τη φωτογραφία της και την σκηνοθεσία της και τον τρόπο που είναι γυρισμένη, αλλά είναι πάρα πολύ θρυλική και νομίζω ότι αξίζει να του δώσετε μια ευκαιρία. Πάμε λίγο πιο ψηλά, πάμε στη θέση νούμερο 3, όπου πλέον πάμε στο Tree of Life του 2011 του Terrence Malick, με τον Brad Pitt για πρωταγωνιστή, μεταξύ άλλων τεράστιων ονομάτων. Έχει να κάνει με το θέμα της δημιουργίας, πάμε δηλαδή σε βαθύτερες έννοιες, πάμε και βρίσκουμε έννοιες όπως η ανθρώπινη υπόσταση, το τι βρίσκεται πίσω από τον άνθρωπο και πάνω από τον άνθρωπο, από πού λαμβάνει τη δύναμη του άνθρωπος, δηλαδή είναι πολύ ανθρωποκεντρικό όλο αυτό, σε συνεργασία όμως με τη φύση, με το διάστημα, με όλα τα στοιχεία που υπάρχουν γύρω από τον άνθρωπο. Είναι πολύ ψαγμένη, πολύ βαθιά ταινία, έχει φοβερή μουσική, μου άρεσε η μουσική της επένδυση, πολύ ωραία φωτογραφία, πολύ καλό cast. Νομίζω ότι σίγουρα άξιζε να βρίσκεται στις 3 πρώτες το Tree of Life και σχετικά πρόσφατη, έτσι, το δέντρο της ζωής. Πάμε στη δεύτερη θέση, όπου θα βρούμε Stanley Kubrick, το 2001, η Οδύσσεια του Διαστήματος, 1968. Όταν λέμε για μουσικάρα, διαστημική μουσικάρα, έχουμε εδώ το αριστούργημα της MGM. Φοβερή κινηματογραφική προσπάθεια, πολύ μεγάλο σε διάρκεια για τα γούστα μου. Έχει το στυλ του, θα το πω, που δεν μιλάμε για πάρα πολλή ώρα, δηλαδή μιλάνε οι εικόνες, φωτογραφία έχει εξαιρετική. Ίσως όμως τον θεατή τον κουράσει οι μεγάλες παύσεις που υπάρχουν. Υπάρχουν μεγάλες παύσεις για να κάτσεις να δεις το γύρο σου, δηλαδή το αχανές του διαστήματος. Η μουσική είναι επική, επικών διαστάσεων, πάρα πολύ καλή ταινία. Kubrick φυσικά, και τα μυαλά στα κάγκελα, τι να πω για τον κύριο Kubrick.
Θα μπορούσε να πάει για πρωτιά, αλλά πρέπει να δώσω την πρώτη θέση σε έναν πρωτοπόρο του πειραματικού κινηματογράφου και θα δώσω την πρώτη θέση λοιπόν στον κύριο Méliès, Georges Méliès λοιπόν, A Trip to the Moon του 1902, short φυσικά μικρού μήκους ταινία, μουγγί, δεν μιλούσε, μη ομιλούμενη ταινία, Le Voyage dans la Lune. Ταξίδι στο, όχι στο κέντρο της γης, ταξίδι στη σελήνη λοιπόν. Είναι εύκολο να το βρείτε ή να βρείτε πλάνα οπουδήποτε, ακόμα και στην πλατφόρμα που μας φιλοξενεί στο YouTube μπορείτε να βρείτε πράγματα σχετικά με το, νομίζω ότι μπορείτε να το βρείτε και όλο, αν δεν κάνω λάθος. Εγώ το έχω δει σε κλασικό κινηματογράφο, σε κανάλι κλασικού κινηματογράφου. Τι να πω για τη συγκεκριμένη ταινία? Πρωτοπορία, εξαιρετική, με ελάχιστα μέσα της εποχής. Ο Georges Méliès κατάφερε να κάνει θαύματα. Ο άνθρωπος ήταν ένας αξεπέραστος, ένας απίστευτος, πώς να το πω, όχι μόνο καλλιτέχνης, εφευρέτης. Γιατί ουσιαστικά αυτά που δημιούργησε, ο κινηματογράφος δηλαδή που δημιούργησε, χρησιμοποιήθηκε για όλες τις επόμενες γενιές. Εξαιρετικός. Αυτή ήταν η λίστα μας. Ελπίζω να σας έβαλα έτσι στο τρυπάκι να ψαχτείτε λίγο με τον πειραματικό κινηματογράφο. Πείτε μου για τις επιλογές μας, πείτε μου με ποιες συμφωνείτε, με ποιες διαφωνείτε. Δώστε μου τις δικές σας πειραματικές ταινίες. Ψαχτείτε όμως πρώτα, γιατί είναι δύσκολο να εντοπίσεις ακριβώς τις ταινίες που βρίσκονται σε αυτήν την κατηγορία. Στείλτε μου στα σχόλιά σας να γίνει έτσι πάλι μια πολύ ωραία κουβέντα. Μην ξεχνάτε subscribe, like, share και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας!